Με ιδιαίτερη συγκίνηση και χαρά σας καλωσορίζουμε στη σημερινή εκδήλωση που με περισσή υπερηφάνεια διοργανώνει ο Ποδοσφαιρικός μας Σύλλογος. Σκοπός της κέντρωσης αυτής είναι η απόδοση τιμής των Άρης Σκάλας, την ομάδα που συμπληρώνει εσείς 80 χρόνια αδιάλειπτης παρουσίας στα ποδοσφαιρικά δρόμενα της Λακωνίας. Τη σημερινή ημέρα, κυρίες και κύριοι, την καθιστούν πολύ ξεχωριστή δύο λόγοι. Αφενός, σήμερα διορθώνεται το δράμα και η θυσία του Ιησού Χριστού. Αφετέρου δε, θυμούμε τους παλέμαχους αθλητούς μας, τα παιδιά του Άρη Σκάλας. 80 ολόκληρα χρόνια στο προσκήνιο και τις ποδοσφαιρικές επάλξεις. 80 συναπτά έτη. Ο Άρης Σκάλας δίνει το δυναμικό παρόν και τη δική του ενότητα στα αθλητικά γεγονότα του νομού μας. Το όνομά του, μια ιστορία. Μια ιστορία συνυφασμένη με το ποδόσφαιρο, τον αθλητισμό, την ευγενή άμυλα και το είδος. Ο Άρης Σκάλας ιδρύεται το 1931. Ψάχνοντας όλον αυτόν τον καιρό για να μάθουμε την ιστορία του Άρη, ρωτώντας τους μεγαλύτερους αλλά κυρίως από τις μαρτυρίες του Γεωργίου Σκάλκου που είναι 94 ετών και είναι ο μοναδικός εν ζωή από την πρώτη ομάδα του 1931, καταλήξαμε στο προσωπικό αρχείο του αείμνηστου Κωνσταντίνου Σκάλκου. Ένα μόνο έχουμε να πούμε. Ο Άρης Σκάλας είχε καρδιά, είχε τα φτερά, είχε ένα πολύ διαφορετικό όραμα για το μέλλον. Βέβαια, λίγες φορές ήταν αυτές που ευδοκίμησε να φτάσει κάπου ψηλά. Πολλές φορές όμως, άξιοι ποδοσφαιριστές από τον Άρη Σκάλας έφτασαν και έπαιξαν αναγνωρισμένα πλέον μπάλα εκεί όπου πολλοί άλλοι θα ζήλευαν. Όταν ήμουν ακόμα παιδί, 15-16 χρονών, έπεσε μια επιδημία στην περιφέρειά μας. Εκεί επιδημία, όχι ασθένεια, αλλά όλα τα χωριά θέλουν να αποκτήσουν ποδοσφαιρικές ομάδες. Και πράγματι, μέχρι το Σούλι. Μέχρι το Σούλι είχε και αυτό την δική του ομάδα. Γνώρισα και γλυκές και πίκρες. Οι γλυκές ήταν όταν κουβαλούσαμε τις μήκες έξω από τα σύνορα της Λακωνίας. Παίξαμε και τιμήσαμε το χωριό μας και δώσαμε πνοή. Πνοή και βάλαμε τα θεμέλια στο ποδόσφαιρο. Μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου ένα μεγάλο μπράβο στο Διοικητικό Συμβούλιο του Ποδοσφαιρικού Συλλόγου Σκάλας, που με τη δύναμή τους και με όσους συνετέλεσαν κατόρθωσαν να δημιουργήσουν αυτή την εκδήλωση και τους αξίζει ένα μεγάλο μπράβο. Επίσης, θέλω μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου να τους πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για αυτή την εκδήλωση που δημιούργησαν. Πέρασαν ολόκληρα 80 χρόνια. Δεν θυμήθηκε κανένας, μα κανένας, να εκφράσει αυτό που εκφράζουν αυτή τη στιγμή τα παιδιά του Διοικητικού Συλλόγου. Ευχαριστώ τον Σύλλογο για την τύπη που κάνει για τους παλέμαχους και εύχομαι κάθε πρόοδο. Ευχαριστώ τον Άρη, έστω και μετά από τόσα χρόνια τίμησε τους παλέμαχους. Ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Και εγώ από μέρους μου θα ήθελα να παρακαλέσω όλους τους κατοίκους του Ευρώτα να βοηθήσουμε, ειδικά τη Σκάλα, να βοηθήσουμε τον Άρη να ξανανεύει και να φτάσει εκεί που πρέπει. Αγαπητοί μου χωριανοί, φίλες και φίλοι,
Τη στιγμή αυτή είμαι βαθύτατα συγκινημένος για αυτή την τιμητική αναγνώριση με την οποία μας τιμούν σήμερα. Θέλω να ευχαριστήσω όλους αυτούς για τη δουλειά που κάνανε και κάνανε αυτή την εκδήλωση. Τους εύχομαι καλή συνέχεια να βλέπουμε τέτοιες εκδηλώσεις στο Δημοτικό Στάδιο Σκάλας. Και πάλι σας ευχαριστώ. Από το 1952 μέχρι το 1960 και είναι και ακόμα σήμερα μαζί μας ο μοναδικός που είναι όλα αυτά τα χρόνια δίπλα στην ομάδα του Άρη. Παιδιά, σας ευχαριστώ για την τιμή μου κάνετε. Εγώ είμαι και ακόμα στο ποδόσφαιρο. Δεν θα το εγκαταλείψω μέχρι να πεθάνω. Εδώ, στο γήπεδο. Σας ευχαριστώ για την τιμή την οποία κάνετε και εύχομαι πάντοτε ο Άρης να έχει τέτοιες τιμές. Σας ευχαριστώ για όλα. Ένα μεγάλο εύγειε στη διοίκηση του Άρη, γιατί αυτή είναι η αξία, η ιστορία του Άρη, ο Παρπαγιώργης ο Σκάλκος και όλοι οι υπόλοιποι και τα νέα παιδιά και πάντα να δημιουργήσουν τις προϋποθέσεις ούτως ώστε να μην χανόμαστε, να μην χάνετε. Τα παιδιά μας να ρέπουν στον αθλητισμό και όχι οπουδήποτε άλλο. Γεια σας. Μπράβο στο Συμβούλιο και χαίρομαι ιδιαίτερα σήμερα. Σε ευχαριστώ πολύ για τη μηχανή που βλέπω την κερκίδα γεμάτη και βλέπω και νέα παιδιά και αυτό είναι ευχάριστο. Να αρχώσετε και στα παιχνίδια. Ευχαριστώ πολύ. Έχουμε χρόνια πολλά σε όλους λόγω των ημερών και εκ μέρους του Ηλία ευχαριστώ πολύ το Συμβούλιο και το Δήμο και όλους τους Καλλιώτες. Και εγώ είμαι ένας παλέμαχος ποδοσφαιριστής ο οποίος έχω αγωνιστεί 7 χρόνια στη Σκάλα. Πόνεσα τον Άρη, έχω βάλει το πρώτο δελτίο στην καριέρα μου γιατί έχω περάσει αρκετές ομάδες εγώ. Και για τους νέους να πω ότι έχω κάνει μεγάλο αγώνα για τον Ηλία. Ήμουν πάντα μαζί του, πάντα με άκουγε και όποιος θέλει να προχωρήσει πρέπει να ακούει το γονιό του, το προπονητή του. Θέλουμε να τιμήσουμε τον πρόεδρό μας, τον Στέλιο τον Καπερόλη. Όντως ήταν μια έκπληξη. Δεν περίμενα, δεν γνώριζα τίποτα. Όλα τα άλλα γνώριζα μόνο εκτός από αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ και είχα αποφασίσει να είναι η τελευταία μου χρονιά. Όμως αλλάζω γνώμη. Εδώ θα είμαι μέχρι την τελευταία ζαλίδα θέματων για τον Άρη. Ευχαριστώ. Πραγματικά σε όλους εσάς και στα παιδιά σας που είστε στην Κερκίδα είναι σήμερα μια ιστορική μέρα. Είδατε πολλά, ακούσατε πολλά και επειδή το παρελθόν είναι σήμερα με το παρόν ένα, πιστεύουμε στα παιδιά στις υποδομές του Άρη Σκάλα να είναι η αυριανή δόξα της Σκάλας. Και πιστεύουμε και στους γονείς και στο σωματείο ότι αυτό θα γίνει. Θέλω να συγχαρώ όλους αυτούς που συντέλεσαν την όμορφη αυτή εκδήλωση τιμής και ό,τι αφορά την Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων που όπως ακούσατε παράλληλους βίους έχει, από το οργανωμένο ποδόσφαιρο στο νομό μας, θα ήταν και θα είναι πάντα στις σκέψεις μας τέτοιες εκδηλώσεις να είμαστε δίπλα. Με την ευκαιρία αυτή θα θέλαμε κύριε Πρόεδρε να απομείνουμε μία πλακέτα για τα 80 χρόνια παρουσίας στον τόπο μας του Άρη Σκάλα και να ευχηθώ σε όλους με την ευκαιρία των ημερών χρόνια πολλά και καλή ανάσταση. Go!
Thank you.